Και εσείς ελπίζω να είστε όλοι πολύ καλά. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft για άλλη μια φορά. Το βίντεο θα είναι 10 με 15 λεπτά. Θα σας δείξω πράγματα, το σπίτι μας, την αποθήκη μας για όσους δεν το ξέρετε. Σαν house tour περίπου, κάτι τέτοιο. Ένα λεπτάκι. Εντάξει παιδιά, εξαφανίστηκε. Α! Δηλαδή, περιμένετε. Εντάξει, πάμε. Λοιπόν παιδιά, να ξέρετε, έχω δώσει όντως πολλά λεφτά. Μαλάκα. Σύμφερε ή δεν σύμφερε, για πείτε. Θα το πάμε hardcore σήμερα. Όμως έχω διαγραφτεί. Όχι πάμε. Ναι παιδιά, τι λέει? Please log all bugs you find at bugs.mojang.com. Οκ παιδιά, θα πάω να δω τι bugs έχει να μετάξω. Εγώ πρέπει να μαθαίνω πράγματα, επειδή έχω πάρα πολλά χρόνια να μάθω για Minecraft. Να παίξω Minecraft. Παιδιά, θα πάω έκτη, σίγματα 2. Πίσω δεν έχω κακό δάσκαλο γιατί ναι, θα μας βάζει και πολλά μαθήματα, θα βλέπετε βίντεο. Σήμερα παιδιά, γράψτε κάτω από τα σχόλια, θέλουμε και άλλα τέτοια βίντεο. Αυτό. Λοιπόν παιδιά, πάμε. Αρχικά έχουμε τι λέμε από κάτω, θα σας δείξω το σπίτι. Έχουμε τι λέμε, μην διπλωγώσει, να πράξω. Ένα λεπτό παιδιά. Ένα λεπτάκι παιδιά. Εντάξει παιδιά. Αρχικά έχουμε και λέμε. Θα σας δείξω πώς είναι το σπίτι μας για όσους δεν ξέρετε. Έχουμε και λέμε αυτό εδώ το δωμάτιο μου. Στο ισόγειο, τα πράγματα μου είναι αυτά εδώ πέρα. Κάτσε ένα λεπτάκι παιδιά να αφήσω και άλλα πράγματα. Δεν θέλω άλλο ακόμα. Ο δεύτερος όροφος είναι αυτός εδώ. Δηλαδή θέλουμε τη φιλμική πέτου. Με αυτό στο γεια μου καφέ και βαρτάκι, μια χαρά. Και ο τρίτος όροφος είναι του φιλμικού έσυλου βέβαια. Το σκαφέ κρεβατάκι αυτό δεν είχα βγει. Αυτά τα πράγματα έχει. Έχει τίποτα να του πάρω? Ναι, έχει, αλλά δεν θέλω. Αυτό ίσως δεν είναι. Όχι, κάνα λεπτή σας, δεν με ενδιάζει. Αυτό το παιδί. Έχουμε και λέμε. Λοιπόν, πάρε 2 sticks. Φτιάξε ένα σπαθάκι. Ακραίο! Κομπερσόρ. Συμφέρει πλέον. Έτσι θέλει συμφέρει πάρα πολύ. Θα κάνω ένα κοπεράξ. Αυτό χαλάει λίγο. Έτσι δεν θα ήθελα. Λοιπόν, σε αυτό. Και
Και που λέτε παιδιά, αυτό ήταν το μικρό house tour μας. Δεν κλείνει το βίντεο τώρα ξανά. Πάει στο φωγό. Δεν πάμε κάτω. Για έχουμε τρένα. Ναι. Το φούρνο μας έχουμε κάτι τρένα. Ναι, το έχουμε. Πάμε. Τώρα θα φτιάξω ένα σορτάκι. Παιδιά, χοχο, για να δούμε πόσο χαλάει. Τώρα μόλις δεν έχω, νομίζω. Αυτό είναι καλό. Παιδιά, πάμε να το σπουδάσουμε. Παιδιά, αφήστε το. Αν δεν έχει σπάσει πάνω. Λοιπόν, το αφήστε. Εντάξει. 6 πόπερς, παιδιά, πάμε τώρα. Κάτσε, θέλουμε πάνω. Παιδιά, θέλουμε πανοπλία. Θα πελάξει έτσι. Τι καψέφουμε λοιπόν, καταβαφέρουμε. Άνοιξα. Ναι παιδιά, και έχουμε πανοπλία. Αλλά η μισή το είναι. Δεν πειράζει. Δυστυχώς παιδιά πρέπει να βάλω και αυτό. Αλλά πρέπει. Δεν φτάνουμε. Φτάνουνε! Παιδιά, φτάνουνε! Αυτό. Τι θα κάνουμε τώρα παιδιά? Θέλουμε ένα chest plate. Iron power. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Μπρας! Ακραίο. Περίσσεψε πάνω και έτσι. Απλωθεί, αλλά τουλάχιστον μέσα να το ψέψει. Καλώς λέει και άρμορο που δεν είναι στο λίτρο, αλλά νομίζω κάτι θα πεις. Δεν θα έχεις να το θύψει. Έχει! Χαίρεστε τώρα αυτό. Παιδιά, σας το είπα πως κάτι που είχα αφήσει. Να μην δω. Λέμε. Όχι ακόμα παιδιά, γιατί θα το έχουμε στέλνει, δεν το δούμε. Και θα κάνουμε για το βίντεο αυτό. Όχι μας σώζεις τώρα, πάλι θα λέγω άλλη φορά. Πρέπει να έχει και αυτός κάτι σε αυτό, μπορεί κάτι να χρειαζόταν. Ξέρω. Συνέλος πάνω μου, μην ζήτω, περίπου. Χρειαζόμαστε όπως ένα bowl. Τώρα αφήνουμε την πέτρη. Τη βάρκα μας πάμε να τη βάλουμε ένα περίμενο. Οπότε. Όχι τώρα. Ας εδώ. Να το κοφτώ εδώ. Κάνω την box. Θα έξω από το σπίτι παιδιά. Όπα έτσι. Να μας περιμένω. Καλημέρα παιδιά. Λοιπόν παιδιά,
Αυτό ήταν το βίντεο, συγγνώμη που είναι πολύ μικρό, αλλά ναι. Like, subscribe, καμπανάκι και γεια!